Καλωσορίσατε στο κανάλι Blue Hackers GR. Τον προορισμό σας για βίντεο που εμπλουτίζουν τη γνώση σας πάνω σε θέματα πληροφορικής και δικτύων. Εκτιμούμε πολύ την εμπιστοσύνη που μας δείχνετε και είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας παρέχουμε ακόμη ένα βίντεο με ενδιαφέροντα θέματα και πληροφορίες. Πριν ξεκινήσουμε, θα θέλαμε να σας υπενθυμίσουμε να εγγραφείτε στο κανάλι μας και να ενεργοποιήσετε τις ειδοποιήσεις για να μην χάσετε κανένα από τα επερχόμενα βίντεό μας. Ας ξεκινήσουμε. Ασφάλεια των κωδικών πρόσβασης. Η εκπαίδευση για την ασφάλεια των κωδικών πρόσβασης είναι ένας αποτελεσματικός τρόπος για την προστασία των παιδιών στο διαδίκτυο. Η κωδική πρόσβασης είναι η πρώτη γραμμή άμυνας ενάντια στην παραβίαση της ιδιωτικότητας και της ασφάλειας. Περιγραφή. Η κωδική πρόσβασης είναι μια σειρά από χαρακτήρες που χρησιμοποιούνται για να προστατεύσουν την πρόσβαση σε λογαριασμούς και προσωπικές πληροφορίες. Ένας ασφαλής κωδικός πρόσβασης είναι δύσκολο να προβλεφθεί ή να αποκρυπτογραφηθεί και περιλαμβάνει ένα συνδυασμό γραμμάτων, αριθμών και συμβόλων. Συνέπειες. Η χρήση μη ασφαλών κωδικών πρόσβασης μπορεί να έχει σοβαρές συνέπειες. Τα παιδιά μπορεί να γίνουν στόχος διαδικτυακής παρενόχλησης, η προσωπική τους πληροφορία μπορεί να καταχωρηθεί και να χρησιμοποιηθεί χωρίς τη συγκατάθεσή τους, και οι λογαριασμοί τους μπορεί να παραβιαστούν. Παραδείγματα. Απλό παράδειγμα. Ένα απλό παράδειγμα για την ασφάλεια των κωδικών πρόσβασης είναι η χρήση ενός κωδικού πρόσβασης που περιλαμβάνει τόσο γράμματα όσο και αριθμούς, καθώς και ειδικούς χαρακτήρες, όπως η λέξη password γραμμένη με τον εξής τρόπο. Με κεφαλαίο P στην θέση του P. Με το σύμβολο at στην θέση του A. Με τα γράμματα S, S και W στη θέση τους. Με το ψηφίο 0 στη θέση του O. Με τα γράμματα R και D στη θέση τους. Με το χαρακτήρα του θαυμαστικού στο τέλος. Το αποτέλεσμα θα είναι η λέξη password να μεταμορφωθεί σε ένα άλλο εντελώς διαφορετικό σύνολο χαρακτήρων, PSSW0 or D. Το οποίο είναι πολύ πιο ανθεκτικό σε επιθέσεις brute force attacks. Το συγκεκριμένο παράδειγμα όμως είναι πολύ ευάλωτο σε επιθέσεις dictionary attacks, οπότε και δεν συστήνεται για χρήση. Ενδεικτικό παράδειγμα. Ένα ενδεικτικό παράδειγμα χρήσης μη ασφαλών κωδικών πρόσβασης είναι η περίπτωση ενός παιδιού που χρησιμοποιεί τον ίδιο απλό κωδικό πρόσβασης για όλους τους λογαριασμούς του στο διαδίκτυο, κάτι που αυξάνει τον κίνδυνο παραβίασης των λογαριασμών του. Πραγματικό γεγονός. Το 2019, ένας οργανισμός που ονομάζεται UK's National Cyber Security Center δημοσίευσε μια έκθεση που αποκάλυπτε ότι το 123456 ήταν ο πιο συχνά χρησιμοποιούμενος κωδικός πρόσβασης που παραβιάστηκε, με περισσότερες από 23 εκατομμύρια παραβιάσεις. Αναγνώριση. Η αναγνώριση της σημασίας της ασφάλειας των κωδικών πρόσβασης είναι ένα σημαντικό βήμα για την προστασία των παιδιών στο διαδίκτυο. Οι γονείς πρέπει να είναι ενημερωμένοι για τις καλές πρακτικές σχετικά με τους κωδικούς πρόσβασης και να διδάξουν τα παιδιά τους πώς να δημιουργούν και να χρησιμοποιούν ασφαλείς κωδικούς πρόσβασης. Προστασία. Οι καλύτερες πρακτικές για τη δημιουργία ενός ασφαλούς κωδικού πρόσβασης περιλαμβάνουν τα εξής. Μήκος, πλήθος χαρακτήρων. Ο κωδικός πρόσβασης πρέπει να είναι τουλάχιστον 12 χαρακτήρες. Όσο μεγαλύτερος είναι ο κωδικός πρόσβασης, τόσο πιο ασφαλής είναι. Ποικιλία χαρακτήρων. Ένας κωδικός πρόσβασης πρέπει να περιέχει μια ποικιλία από χαρακτήρες, συμπεριλαμβανομένων κεφαλαίων και πεζών γραμμάτων, αριθμών και συμβόλων. Αποφυγή των προφανών. Μην χρησιμοποιούνται προσωπικές πληροφορίες, όπως το όνομα, η ημερομηνία γέννησης ή η διεύθυνση email, ως κωδικός πρόσβασης. Μη χρήση πραγματικών λέξεων. Οι κωδικοί πρόσβασης που βασίζονται σε πραγματικές λέξεις είναι πιο ευάλωτοι σε επιθέσεις λεξικού, dictionary attacks. Χρήση διαχειριστή κωδικών πρόσβασης. Ένας διαχειριστής κωδικών πρόσβασης μπορεί να δημιουργήσει και να αποθηκεύσει ασφαλείς κωδικούς πρόσβασης. Η χρήση του προτείνεται ανεπιφύλακτα. Αλλαγή κωδικών πρόσβασης τακτικά. Αν και η συχνή αλλαγή κωδικών πρόσβασης δεν είναι πάντα απαραίτητη, είναι καλή ιδέα η αλλαγή τους, ιδιαίτερα στους σημαντικούς λογαριασμούς, κάθε 3 με 6 μήνες. Ενέργειες γονέων. Οι γονείς μπορούν να προωθήσουν την ασφάλεια των κωδικών πρόσβασης στα παιδιά τους με τους εξής τρόπους. Εκπαίδευση. Να εξηγήσουν στα παιδιά τους τη σημασία των ασφαλών κωδικών πρόσβασης. Μπορούν να τους δείξουν πως οι ασφαλείς κωδικοί πρόσβασης μπορούν να προστατεύσουν τις προσωπικές τους πληροφορίες από τους hacker. Δημιουργία ασφαλών κωδικών πρόσβασης. Να βοηθήσουν τα παιδιά τους να δημιουργήσουν ασφαλείς κωδικούς πρόσβασης, χρησιμοποιώντας μια ποικιλία από χαρακτήρες, συμπεριλαμβανομένων κεφαλαίων και πεζών γραμμάτων, αριθμών και συμβόλων. Χρήση διαχειριστή κωδικών πρόσβασης.
Να ενθαρρύνουν τα παιδιά τους να χρησιμοποιούν έναν διαχειριστή κωδικών πρόσβασης. Αυτό μπορεί να τα βοηθήσει να δημιουργήσουν και να αποθηκεύσουν ασφαλείς κωδικούς πρόσβασης. Παρακολούθηση. Να ελέγχουν τακτικά τους λογαριασμούς των παιδιών τους για να βεβαιωθούν ότι δεν υπάρχουν παράνομες δραστηριότητες. Αλλαγή κωδικών πρόσβασης. Να ενθαρρύνουν τα παιδιά τους να αλλάζουν τους κωδικούς πρόσβασης τακτικά, ειδικά αν υπάρχει υποψία ότι ένας κωδικός πρόσβασης έχει διαρρεύσει. Αντίμετρα. Εάν τα παιδιά γίνουν θύματα διαδικτυακής απάτης λόγω κακής χρήσης των κωδικών πρόσβασής τους, υπάρχουν αντίμετρα που μπορούν να ληφθούν. Αλλαγή κωδικών πρόσβασης. Το πρώτο βήμα είναι η αλλαγή όλων των κωδικών πρόσβασης που μπορεί να έχουν διαρρεύσει. Επικοινωνία με την υπηρεσία. Επικοινωνία με την υπηρεσία ή την πλατφόρμα όπου έγινε η απάτη και αναφορά του προβλήματος. Αναφορά στις αρχές. Αναφορά της απάτης στις αρμόδιες αρχές και στην αστυνομία. Υπάρχουν ειδικές μονάδες της αστυνομίας για την καταπολέμηση της διαδικτυακής απάτης, όπως η δίωξη ηλεκτρονικού εγκλήματος. Παρακολούθηση των λογαριασμών. Παρακολούθηση των λογαριασμών των παιδιών για οποιαδήποτε ύποπτη δραστηριότητα. Εκπαίδευση και ενημέρωση. Εκπαίδευση των παιδιών σχετικά με την ασφάλεια στο διαδίκτυο και τη σημασία της διατήρησης ασφαλών κωδικών πρόσβασης και ενημέρωσή τους σχετικά με το πώς να αντιδρούν σε τέτοιες καταστάσεις στο μέλλον. Αν έχετε οποιαδήποτε απορία, ερώτηση ή πρόταση, μην διστάσετε να την αφήσετε στα σχόλια. Η γνώμη σας είναι πολύτιμη για εμάς και μας βοηθά να βελτιώνουμε το περιεχόμενό μας. Περιμένουμε με ανυπομονησία τα σχόλιά σας. Ελπίζουμε να απολαύσατε το βίντεο μας και να το βρήκατε ενδιαφέρον. Μην ξεχάσετε να κάνετε like, κοινοποίηση και εγγραφή στο κανάλι μας. Σας ευχαριστούμε πολύ για την προσοχή σας.